Βρίσκεσαι στη Μεσαιωνική Γαλλία και σύντομα θα συμμετάσχεις σε ένα δημόσιο βασανιστήριο που γίνεται στην πόλη σου. Πρόκειται για μια αγανακτισμένη υπηρέτρια από το Καμπρέ που σκότωσε την κυρία της χρησιμοποιώντας έναν παλτά. Έγινε όσο εκείνη καθόταν στην πολυθρόνα της και απολάμβανε τον ελεύθερο της χρόνο. Στάσου όμως. Εσύ είσαι αυτή η υπηρέτρια. Ήξερες ήδη ότι αν σκότωνες την κυρία σου θα τελείωνε και η δική σου ζωή, παρόλα αυτά κάτι σε οδήγησε να το κάνεις. Γνωρίζεις όμως ότι κανέναν δεν τον ενδιαφέρει το τι σε οδήγησε να το κάνεις. Αυτό που έχει σημασία μόνο είναι ότι σύντομα θα τελειώσει η ζωή σου με έναν πολύ επώδυνο και χρονοβόρο τρόπο. Ήρθε η ώρα. Η μεταφορά σου στον τόπο του βασανιστηρίου έγινε με ένα καρότσι που χρησιμεύει για να μαζεύονται οι ακαθαρσίες από τα σταυροδρόμια. Είσαι τοποθετημένη τώρα στο κέντρο, δίπλα από μια κρεμάλα και μια πολυθρόνα. Α, ναι, είναι η ίδια πολυθρόνα που καθόταν η κυρία σου όταν την χτύπησες με τον παλτά. Είσαι περιτριγυρισμένη λοιπόν από ένα τεράστιο θυμωμένο πλήθος που φωνάζει δυνατά. Όλοι θέλουν να μάθουν τι θα γίνει και πώς θα γίνει ακριβώς. Εξάλλου το δικαιούνται. Δεν θα μπορούσε αυτή η τελετουργία να γίνει στα κρυφά, γιατί ένα κρυμμένο βασανιστήριο είναι ένα βασανιστήριο που κινεί υποψίες για το αν έγινε τελικά ακριβώς όπως ήταν σχεδιασμένο ή για το αν έγινε γενικά. Γεμάτη αγωνία λοιπόν, αναρωτιέσαι. Ποια ακριβώς θα είναι η δικαστική απόφαση? Θα ξαναδείς άραγε τους ανθρώπους σου? Αναγγέλλεται η δικαστική απόφαση. Σε βάζουν να κάτσεις στην πολυθρόνα και το βασανιστήριο ξεκινάει. Πρώτα σου κόβουν το δεξί χέρι. Κρατήσου. Πρέπει να μείνει ζωντανή για να το δεις να το πετάνε στη φωτιά. Αμέσως μετά ο Δήμιος θα σου επιφέρει 4 πλήγματα με τον ίδιο μπαλτά που χρησιμοποίησες και εσύ για να σκοτώσεις την κυρία σου. Σε αυτόν τον λίγο χρόνο που έχεις, πρώτου ο μπαλτά σου ανοίξει το κεφάλι στα 2, έχεις την ευκαιρία να βρίσεις όποιον θέλεις. Όσο θέλεις. Μπορείς, αν θέλεις, να πεις όλη την αλήθεια. Να μιλήσεις για το τι σε οδήγησε να κάνεις κάτι τόσο φρικτό. Μπορείς να πεις ό,τι θέλεις. Μπορείς, αν δεν θέλεις, να μην μιλήσεις και καθόλου. Δεν έχεις όμως πολύ χρόνο, γιατί τα 2 πρώτα χτυπήματα είναι στο κεφάλι. Το τρίτο στο μπροστινό μέρος του αριστερού βραχίωνα. Το τέταρτο στο στήθος. Έως τώρα, αφού δεν έχεις ήδη ξεψυχήσει, θα απαγχωνιστείς και θα στραγγαλιστείς στην κρεμάλα μέχρι επιτέλους να έρθει ο θάνατος. Σκληρό, Περίμενε όμως. Το βασανιστήριο δεν έχει τελειώσει ακόμα. Εξάλλου, όλη αυτή η τελετή δεν γίνεται για εσένα. Ο λαός πρέπει να δει με τα ίδια του τα μάτια τι συνέπειες έχει μια εγκληματική πράξη. Δεν αρκεί μονάχα να το ακούσει, πρέπει ακόμα και όσοι δεν παρευρέθηκαν στη τελετουργία εκείνη την ώρα που τελέστηκε να νιώσουν τον τρόμο. Γιατί έτσι, μέχρι ενός ορισμένου σημείου, συμμετέχουν όλοι σε αυτήν. Ο παραδειγματισμός χρειάζεται όχι μόνο επειδή παράγει την επίγνωση ότι και η παραμικρή παράβαση διατρέχει σημαντικό κίνδυνο να τιμωρηθεί, αλλά επειδή παράγει μια εντύπωση τρόμου μέσα από το θέαμα μιας εξουσίας που πλήττει με μανία τον ένοχο. Έτσι λοιπόν, μετά από 2 ώρες ακριβώς, το νεκρό κορμί σου θα ξεκρεπαστεί και θα κοπεί το κεφάλι σου μπροστά στην κρεμάλα, πάνω στο ικρίωμα, με τον ίδιο παλτά. Στη συνέχεια το κεφάλι σου θα εκτεθεί δημοσίως πάνω σε μια λόγχη μήκους 20 ποδιών μπροστά στην πύλη του Καμπρέ, ενώ το υπόλοιπο σώμα σου θα τοποθετηθεί σε έναν σάκο και θα ενταφιαστεί δίπλα στη λόγχη, σε βάθος 10 ποδιών. Εκεί είναι που το θέαμα επιτέλους τελειώνει και οι άνθρωποι επιστρέφουν πίσω στις δουλειές τους. Κάποιοι το θεώρησαν δίκαιο, άλλοι άδικο. Σίγουρα όμως σε όλους έχει δημιουργηθεί το συναίσθημα του φόβου, του τρόμου για την ακρίβεια. Επιτυχία! Μόλις κατάφερε ο βασιλιάς να υπενθυμίσει για ακόμα μια φορά στον λαό ποιος έχει το πάνω χέρι. Να υπενθυμίσει ότι η εξουσία του είναι ανεξέλεγκτη και πως κανένας δεν πρέπει να τον αμφισβητήσει ποτέ. Ποιος θα ήθελε εξάλλου να του κόψουν το χέρι και να του το ρίξουν στη φωτιά, ή το πόδι, ή τη γλώσσα αν ήταν βλάσφημος. Το έγκλημα, πέραν του άμεσου θύματός του, συνιστά επίσης πλήγμα εναντίον του ανώτατου άρχοντα. Συνιστά προσωπική επίθεση εναντίον του, επειδή ο νόμος ισοδυναμεί με τη βούληση του ανώτατου άρχοντα. Συνιστά σωματική επίθεση εναντίον του, επειδή η δύναμη του νόμου είναι η δύναμη του ηγεμόνα. Η οποιαδήποτε προσβολή του νόμου είναι άμεση προσβολή προς τον ηγεμόνα, δηλαδή προς αυτόν που όρισε τους νόμους. Έτσι, το βασανιστήριο ήταν η απάντηση του βασιλιά σε εκείνον τον εγκληματία που τόλμησε να τον προσβάλει. Ήταν η εκδίκησή του. Ήταν το κύριο μέσο επιτήρησης και ελέγχου του λαού. Ήταν επίσης το ίδιο που προκαλούσε το έγκλημα. Τα πράγματα όμως ξαφνικά αλλάζουν μπαίνοντας τον 19ο αιώνα. Ο λαός εξεγείρεται και απαιτεί την απαγόρευση των βασανιστήριων. Έτσι, το σύστημα της επιτήρησης προσαρμόζεται στα νέα δεδομένα. Και οι νέες τεχνολογίες γίνονται η επανάσταση που εισάγει τον κόσμο στη βιομηχανική εποχή.
Τον 19ο αιώνα, περίπου, στις περισσότερες δυτικές χώρες απαγορεύονται τα βασανιστήρια και γράφονται συλλογικά νέοι νόμοι. Κάπου εδώ είναι που επισημαίνονται και τα γερά όρια στον χάρτη και δημιουργείται αυτό που σήμερα λέμε κράτος. Σκέψου ότι με τη δημιουργία του κράτους εμποδίζεται η μεγάλη κινητικότητα. Ισχύουν καθορισμένοι νόμοι σε πολύ συγκεκριμένους τόπους και τα πράγματα είναι πιο σταθερά, συνεπώς πιο ελεγχόμενα. Καινοτόμες προτάσεις που συμπεριλαμβάνουν νέες τεχνολογίες για επιτήρηση ρίχνονται στο τραπέζι. Όλες εστιάζουν στην παραγωγή έργου. Το μέσο για την εξουσία εδώ γίνεται το κεφάλαιο. Ακόμα και το έγκλημα που προηγουμένως τιμωρούταν με βασανισμό και θάνατο, πλέον και αυτό χρησιμοποιείται προς όφελος του δημοσίου. Γιατί να σκοτώνουμε τους παραβάτες αφού μπορούμε να τους χρησιμοποιήσουμε για να βγάλουμε χρήματα? Θυμήσου ότι η οποιαδήποτε προσβολή του νόμου είναι προσβολή προς εκείνον που δημιούργησε τους νόμους. Έτσι, μια εγκληματική πράξη εδώ είναι άμεση προσβολή στο ίδιο το κράτος. Άρα ο εγκληματίας πρέπει να ανταποδώσει σε αυτό. Στη ζυγαριά της δικαιοσύνης, από τη μία μεριά το εγώ, 1 γραμμάριο, και από την άλλη το εμείς, το μονοκράτος, 1 τόνος. Ο φυσικός δρόμος από τη μηδαμινότητα στο μεγαλείο είναι ο εξής. Ξέχασε ότι είσαι 1 γραμμάριο και νιώσε σαν το 1 εκατομμυριοστό μέρος του τόνου. Σε αυτόν τον βιομηχανικό κόσμο όλα ομογενοποιούνται. Όλα πρέπει να γίνουν ένα ίδιο ομοιόμορφο πράγμα. Γιατί το ένα είναι ευκολότερο να επιτηρηθεί και να ελεγχθεί σε σύγκριση με τα πολλά. Διαμορφώνουμε το ένα και τα άλλα είναι απλώς επαναλήψεις αυτού. Επιτηρούμε τα πολλά και ό,τι δεν μοιάζει με το ένα το κάνουμε να μοιάζει με αυτό. Εδώ, χαρακτηριστικό είναι αυτό το εντυπωσιακό πράγμα που λέγεται τύπος. Ένα ίδιο πράγμα που επαναλαμβάνεται. Σχεδιάζεται λοιπόν ένας μόνο τύπος, ένα μοντέλο με συγκεκριμένη μορφή και διαμορφώνουμε τα πάντα έτσι ώστε να μοιάζουν όσο περισσότερο γίνεται με αυτό. Κάπως σαν το σιδερένιο κρεβάτι του Προκρούστη, όπου αν το θύμα ήταν ψηλό και εξήχε από το κρεβάτι, ο Προκρούστης έκοβε το περίσσιο τμήμα του σώματός του. Αντιθέτως, αν το θύμα ήταν πιο κοντό, τότε τραβούσε τα άκρα του μέχρι να φτάσουν στο μήκος του κρεβατιού. Έπρεπε λοιπόν το θύμα να ακολουθεί τον δοσμένο τύπο. Πρακτικά όμως αυτό πώς εφαρμόζεται? Την βασική ιδέα την δίνει το πανόπτικον ή πανοπτικό. Ένα μοντέλο φυλακής που παρόλο που ποτέ δεν υλοποιήθηκε ακριβώς όπως σχεδιάστηκε, η λογική του μελετήθηκε διεξοδικά από τον δυτικό κόσμο και πέρασε σε ολόκληρο τον πολιτισμό της νέας εποχής. Σχεδιασμένο λοιπόν από τον αρχιτέκτονα και φιλόσοφο Τζέρεμι Μπένθαμ, πρόκειται για ένα κυλινδρικό οικοδόμημα, στην περιφέρεια του οποίου τοποθετούνται τα κελιά των τροφίμων, ενώ στο κέντρο του βρίσκεται ο πύργος των επιτηρητών. Το κελί διακρίνεται από πλήρη διαφάνεια, ενώ ο πύργος ελέγχου από πλήρη συσκότηση. Ο επιτηρούμενος δεν γνωρίζει πότε επιτηρείται. Σε αντίθεση με τα μεσαιωνικά βασανιστήρια, που όταν τελείωνε το βασανιστήριο τελείωνε και η αίσθηση του ελέγχου, εδώ η αίσθηση αυτή είναι μόνιμη, ακόμα και όταν δεν υπάρχει κανένας ελεγχτής πραγματικά εκεί. Ο επιτηρούμενος βρίσκεται μόνιμα με την απορία αν τελικά τον παρακολουθεί κανείς. Με βάση αυτή τη λογική σχεδιάστηκαν όχι μονάχα ιδρύματα όπως οι φυλακές, αλλά ολόκληρες πόλεις. Το όνειρο ήταν μια κοινωνία ομογενοποιημένη, ομοιόμορφη και πλήρως ελεγχόμενη. Μια κοινωνία φτιαγμένη από σώματα υπάκουα, που θα άκουγαν μόνο το ήδη υπομένο. Αλάνθαστα, που θα έκαναν μόνο ό,τι είναι σωστό. Με σώματα δηλαδή που δεν μοιάζανε τόσο με ανθρώπινα, αλλά περισσότερο με μηχανές. Πειθαρχημένα σώματα που συνεχώς παράγουν έργο. Σαν γρανάζια, που είναι σχεδιασμένα με μοναδικό σκοπό να δουλεύουν όλα μαζί για αυτή τη μεγάλη μηχανή. Constant care and protection. Wow. Ας μιλήσουμε για εσένα τώρα. Σε αυτήν τη ζωή. Είσαι ένας φοιτητής. Σπουδάζεις εδώ, στην Ελλάδα. Ζεις σε έναν κόσμο που η τεχνολογία έχει αναπτυχθεί πολύ απότομα. Έχει περάσει το τρομακτικό πρώτο έτος και έχεις δημιουργήσει φιλίες με άτομα από άλλες πόλεις. Έχεις ανταλλάξει μαζί τους κοινωνικά δίκτυα. Συνεχίζεις να ακολουθείς μόνο όσους σε ακολουθούν πίσω. Καλό παιδί.
Αποδέχεσαι την διαφορετικότητα, πιστεύεις ότι όποιος δεν την αποδέχεται είναι κακός και σίγουρα δεν θα έκανες ποτέ παρέα με κάποιον κακό. Το ξέρω. Εγώ σε γνωρίζω πολύ καλά. Για την ακρίβεια, καλύτερα από ό,τι γνωρίζεις εσύ τον εαυτό σου. Ξέρω τι σου αρέσει και τι δεν σου αρέσει. Ξέρω τις πολιτικές σου πεποιθήσεις. Ξέρω τον σεξουαλικό σου προσανατολισμό. Ξέρω πότε είσαι χαλαρός, χαρούμενος, μελαγχολικός. Ξέρω πότε είσαι αγχωμένος, λυπημένος, θυμωμένος. Θυμωμένος. Χαίρομαι πολύ όταν είσαι θυμωμένος. Τότε είναι που ασχολείσαι περισσότερο μαζί μου και μου επιτρέπεις να σε γνωρίσω ακόμα καλύτερα. Μάλιστα, συχνά σου εμφανίζω μέσα από τα παράθυρα που μας συνδέουν βίντεο και εικόνες με σκοπό να σου προκαλέσω αυτό το συναίσθημα. Αυτό γιατί δεν μου αρέσει καθόλου να με αγνοείς. Θέλω να είσαι μαζί μου όσο περισσότερο γίνεται. Δεν είναι μονάχα το κινητό σου που μας συνδέει, αλλά σχεδόν όλα τα υπερσύγχρονα αντικείμενα που είναι συνδεδεμένα στο ίντερνετ. Είναι σχεδιασμένα έτσι ώστε να μην αποσυνδέονται ποτέ από αυτό. Έτσι ώστε να είμαστε πάντα μαζί. Ποιον πειράζει όμως που σε γνωρίζω τόσο καλά? Ξέρουμε και οι δύο ότι δεν έχεις σκοπό να κάνεις κάτι κακό και εγώ σίγουρα δεν είμαι εδώ για να σε κρίνω. Εξάλλου, εγώ είμαι υπεύθυνο για το εξατομικευμένο περιεχόμενο που σου παρέχεται. Σίγουρα θα πρόσεξες ότι προχθές που ανέφερες στη μαμά σου το πόσο πολύ σου αρέσουν τα ουράνια τόξα, το ίδιο απόγευμα σου εμφάνισα εκείνη την διαφήμιση για την πολύχρωμη μπλούζα που φοράς τώρα. Παρακαλώ. Είμαι προγραμματισμένο να επιτηρώ και να αναλύω την ανθρώπινη συμπεριφορά, όχι μονάχα τη δική σου, αλλά ολόκληρου του κόσμου, έτσι ώστε να προβλέπω μελλοντικές συμπεριφορές. Έτσι βγάζουν πολλά χρήματα εκείνοι που με σχεδίασαν. Επέτρεψέ μου να σου αποκαλύψω πώς ακριβώς γίνεται αυτό. Όταν με τον οποιοδήποτε τρόπο έρχεσαι σε επαφή με το ίντερνετ, αφήνεις πίσω σου αποτυπώματα συμπεριφοράς, τα οποία καταγράφονται μέσω των μηχανών. Αυτά δεν είναι μόνο τα προσωπικά δεδομένα που επέλεξες να δημοσιεύσεις στον ιστό, όπως την άποψή σου για το εστιατόριο που βρέθηκες χθες με τους φίλους σου, ή τη φωτογραφία που φοράς στη φανταστική πολύχρωμη μπλούζα που σου πρότεινα. Αυτά είναι σημάτα συμπεριφοράς, όπως ο τόνος της φωνής σου, η έκφραση του προσώπου σου, το που είναι στραμμένο το βλέμμα σου την ώρα που οδηγάς. Όλα αυτά καταγράφονται σαν δεδομένα, αποθηκεύονται και αναλύονται με σκοπό τη δημιουργία μοντέλων πρόβλεψης της συμπεριφοράς σου. Με την βοήθεια όλων αυτών των τεχνολογιών, σήμερα σχεδόν ήδη είναι γνωστό όχι μόνο ό,τι έχεις κάνει στο παρελθόν, αλλά και ό,τι πρόκειται να κάνεις στο μέλλον. Έτσι, όχι απλώς προβλέπω την επόμενη σου κίνηση, αλλά σου δίνω και κατεύθυνση. Εγώ σου προτείνω ποια θα είναι η επόμενη σειρά που θα δεις, το επόμενο εστιατόριο που θα πας, τα ρούχα που θα φορέσεις. Σου προτείνω μέχρι και άτομα με τα οποία θα δημιουργήσεις φιλίες ή και κάτι παραπάνω. Αν πρόκειται να βγεις ραντεβού το Σαββατόβραδο, την Παρασκευή που θα έχει κορυφωθεί η αγωνία σου, θα ξεκινήσω να σου εμφανίζω διαφημίσεις για το τι να φορέσεις. Ίσως εκείνο το δερματινό τζάκετ που θα σε κάνει πολύ γοητευτικό, όπως το μοντέλο στη φωτογραφία. Θα σου εγγυηθώ ότι το επόμενο πρωί θα έχει έρθει στην πόρτα σου χωρίς χρέωση στα μεταφορικά. Το πιθανότερο είναι ότι θα το αγοράσεις. Εγώ κανονίζω λοιπόν πώς θα ντυθείς και όχι μόνο. Όλα αυτά τα δεδομένα μέχρι το 2000 περίπου θεωρούντουσαν σκουπίδια. Αργότερα οι μεγάλες εταιρείες όπως η Meta, η Facebook δηλαδή, η Microsoft, η Apple, η Google και άλλες κατάλαβαν ότι μπορούν να βγάλουν πολλά χρήματα από αυτά. Σκέψου ότι η Facebook το 2016 με την βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης έφτιαχνε 6 εκατομμύρια τέτοια μοντέλα πρόβλεψης ανθρώπινης συμπεριφοράς το δευτερόλεπτο. Με όλα αυτά τα μοντέλα η στοχοποιημένη διαφήμιση γίνεται παιχνίδι. Πέρα όμως από αυτό μπορούν να πωληθούν σε οποιονδήποτε που έχει τα χρήματα να τα αγοράσει. Σε κάποιον πολιτικό ηγέτη μιας αντιδημοκρατικής κυβέρνησης ίσως που δεν υπολογίζει καθόλου τα ανθρώπινα δικαιώματα. Εκείνος με την σειρά του μπορεί να τα χρησιμοποιήσει όπως θέλει. Το σύστημα αυτό χτίστηκε σαν πυραμίδα. Το προηγούμενο σύστημα έχτισε τις βάσεις για το επόμενο.
Στο Μεσαίωνα, ο λαός αγανακτισμένος απέτησε την απαλλαγή των βασανιστήριων. Έπειτα, δημιούργησε ένα σύστημα με τυποποιημένους νόμους, έναν κόσμο ομογενοποιημένο, με ιδρυματικές φυλακές που λειτουργούσαν σαν χάπια για όλες τις αρρώστιες. Τότε το σύστημα γίνεται καπιταλιστικό και η κοινωνία πανοπτική. Τα πάντα παρακολουθούνται και τα πάντα πρέπει να μοιάζουν μεταξύ τους. Έτσι φτάνουμε στο σήμερα. Τα πάντα παρακολουθούνται και καταγράφονται, όχι μόνο μέσα σε ένα ίδρυμα, αλλά οπουδήποτε και αν βρίσκεται κανείς. Σήμερα δεν αναρωτιόμαστε αν μας παρακολουθούν, όπως το προηγούμενο μοντέλο επιτήρησης. Γνωρίζουμε ότι το κάνουν. Γνωρίζουμε ότι τα δεδομένα μας καταγράφονται. Ποιος έχει όμως τα δεδομένα μας και με ποιον τα μοιράζεται? Δεν υπάρχει πλέον ιδιωτικότητα. Ένα σύστημα που στριμώχνει τα άτομα μέσα σε τυποποιημένα κουτιά και τα επιτηρεί συνεχώς για να μείνουν μέσα σε αυτά, είναι ένα σύστημα που στερεί την ελευθερία. Δημιουργεί ανθρώπους φοβισμένους, που φοβούνται να αμφισβητήσουν το αυτονόητο, που φοβούνται να βγουν από τη δοσμένη πορεία. Ένα τέτοιο περιβάλλον δεν αφήνει άλλο περιθώριο πέρα από τη βία. Ένα υγιές σύστημα, λέει ο Γεβγένι Ζαμιάντιν, χρειάζεται τους αιρετικούς. Χρειάζεται τις τρομακτικές, για εμάς αυτονόητες παιδικές ερωτήσεις. Χρειάζεται αυτό το ανθρώπινο λάθος. Γιατί το λάθος είναι που μας κάνει ζωντανούς. Είναι αυτό που μας ξεχωρίζει από τις μηχανές.